Όχι βαριά θα είναι. Βαριά, ναι. Θέλουμε 5 μάτια κύλα. Πολύ βαριά. Είσαι καμίνους έτσι λίγο ρε. Μάνα μου, μάνα μου, μάνα μου, μικρόι του μη. Λίγο κουνί, λίγο, να κουνί. Αμέσως. Πάει κάμερα, κάμερα που λέει. Σμάκα παιδιά, σμάκα. Μικρόι του μη. Αμέσως, δεν κρατά κάμερα. Σμάκα λίγο ρε, έλα τι δόθερα. Καλά μισέ τα κύρα. Άσε και αυτά τα κύλα του Ικαία. Άι, του, ένα του και στον μου σημεία ώρα. Τα χοντρά πρώτα. Άτου μου νικάει θωρό, πήρε τον καλύτερο. Όχι, έλα να πάει, θα πάει. Έλα ξανά να κάνεις καλά. Ζαμπακίου μαχαλά. Έλα ρε. Πιάσ' τα, έλα εδώ ρε. Έλα εδώ ρε γράφει ρε. Έλα κάτω το γράφει, άμα είναι φτιάξουμε DVD, θα φτιάξουμε DVD. Έλα, τι να κάνω. Κάτω εδώ και γράφει. Κάποιος πρέπει να τραβάει. Γράφει. Κάτσε να πάω να πάρω τα γάντι λίγο ρε. Να μην σε τρεις αρχή ρε. Δεν μπορώ μόνη γριά, είναι η πούτσα μου στραβιά. Ποτά! Τα πέσα είπα. Σκυπή, κάνω τους 5 ρόδες βαλιά άχυρα μέσα, 5 ρόδες. Αφού θα φτιάξουμε DVD. Εγώ δεν έχω. Έλα Μπορμπόκ. Τώρα ρε. Άκουσα για γειτονίσει στο προφίλιο κάθοντα. Στο προφίλιο κάθοντα τα μουνιά της κυρίζαν. Τα μουνιά της κυρίζαν, παταριά στα την λάζα. Βρε μουνιά κάντε καλά. Βρε μουνιά κάντε καλά, να σας δώσει ο Θεός καλό. Να σας δώσει ο Θεός καλό, ένα γούρι τριφτήρο. Αυτό μου ήταν και Χριστό, τέτοιοι τέχνης υψηλή. Όταν περπατάει μιλάει, όταν κάθεται μασάει. Κι όταν βγαίνει στο χώρο, στρίβει το μουστάκι του. Στρίβει το μουστάκι του, να γυαλίζει τρίχα του. Να γυαλίζει τρίχα του, να γαμούν την τρύπα του. Αυτό μου
σου βρε κέρα μου να τα κοκκινή του μάτα. Πάμε τα κοκκινή του μάτα και να το έκανα σαλάτα. Τώρα για σαν καψουλιάς. Ρε, έχει και από εκεί ρε Τάκη, εντάξει να πούμε, έχει και από εκεί, μην τυραννιέσαι. Τάκη! Δεν μπορούμε να το σταματήσουμε και ξανά μετά. Ωρα γάμο τα βάσανα. Τι γίνεται ψελί? Τι λες? Έχουν πάρει μέσα καμπυλώσει λίγο ρε. Το σικαλάκι το γλυκό το λένε... Όπα, 21 Απριλίου έχουμε. Άστο ρε άπε. Να περιμένει τα μάξι. Άρα θα περιμένει ρε, άιντε. Θα πάνε πλέξω όταν παίζεις έτσι, πώς ακούω. Πολύ ευχαριστημένοι είναι. Μόνο μ' ακούω να λέω. Από εσύ προσπαθείς έτσι. Όλο και δεν το σταματήσω. Τι θα μας παίξεις τώρα, κάτι που θα μας παίξεις αρχόντσις. Ναι, παίξαμε το ξαφόντσις. Δεν ξέρω που είναι τσιχίτα, ξέρω να. Πήγαινε εγώ στην Καρνιά. Είχαμε αρνούδια. Καρνιά είχα. Ναι. Ήταν εδώ γαλατσάνης, ήταν από εδώ. Ποιος μάτι μου το καιρό εκείνο. Τότε στα παλιά τα χρόνια ήταν αυτά. Ναι. Άντε πιάσ' το τσίπουρος τώρα εδώ πέρα και παίξει με τις αρπάντες. Να δούμε πόσο οι αρπάντες συμμετές και πόσο οι αρνούδια ήταν. Θα φέρετε με την πόρτα, δεν ήταν αμέτως πόρτα δεν άρχιαν. Σβέτα να έχεις μάχη τον κύριο, έλα. Δεξιά κύριο, δεξιά κύριο. Καλενόλε, άρχοντις μέλουσαν. Κάτσε, δεν με βρέχει. Πέντε πολύ το Άγιο, πολύ το Άγιο. Άλλους άρχοντις μέλουσαν, παρνιάς να πατάδω, που
Sarnasına patabasku Ayusar patisna Lusar sarnasına Tabasku Sarnasına patabasku Deva kalakiva Opa, caralho, vai, vai, vai. Fala, vai fazer aquela loja. Viagem. Fala. Cado. Olhagem, vai. Caixa bem. Peraí, a bala para a chinesa que estava nesse momento. Ela. Sai com a minha, sai com o Dio, faz com a minha. Fala-me que